Καλησπέρα. Κουράγιο, ψυχή μου. Μου είπανε ότι με θέλετε. Εγώ τι να σας κάνω. Ο βιασμός δεν έχει μπει ακόμα στο μενού των διαστροφών μου. Πώς? Κύριε Παυλάτε, ελέγχω μια καταγγελία της Μελίτας Μιχαήλ για απόπειρα βιασμού. Τι? Ποιος το έκανε? Τι έγινε? Μίλα. Μπράβο. Τον πήρατε το ρόλο. Περάστε αύριο από το θέατρο να πάρετε και το κείμενο. Εσείς κατηγορείστε, κύριε Παυλάτε. Εγώ? Α, μάλιστα. Μπορώ να σας ζητήσω παρακαλώ 2 χάρες? Φυσικά. Θέλω να δω το όπλο και τον κόλο σας. Κάνε μας τώρα τη χάρη. Το όπλο μου είναι στα μάξι. Πολύ βολικό. Τον κόλλο μου όμως που τον έχω πάνω μου, πολύ ευχαρίστως. Σας παρακαλώ. Κύριε Παυλάτε, τι κάνετε εκεί? Καθαρό είναι το βρακί μου. Αφήστε, κύριε Παυλάτε, αργότερα, μόνοι μας. Μπορώ να μάθω γιατί ακριβώς κατηγορούμε? Η κυρία Μιχαήλ ισχυρίζεται ότι σήμερα το μεσημέρι την καλέσατε στο σπίτι σας και αφού αποπειραθήκατε να τη βιάσετε, Όπα. Εγώ. με την απειλή του όπλου, στη συνέχεια τη χτυπήσατε άγρια στην προσπάθειά της να ξεφύγει. Προσπάθησα εγώ να σε βιάσω. Ναι, δεν μου βάλες το όπλο στο στόμα και μετά μου δείχνεις τον κόλο σου. Πού σας? Εγώ. Εσείς! Και μετά με εκδίσατε και με χτυπούσατε με μανία. Πουλάκι μου. Τώρα θα σου την ευχαρίστω σε ένα βρωμόξυλο, αλλά... Και απειλή. Κύριε Θεοχάρη, παρακαλώ σημειώστε απειλή. Τι να σου πω, κορίτσι μου. Σε λυπάμαι. Αν πρέπει να λυπάστε κάποιον, κύριε Φλωρά, να λυπηθείτε τον εαυτό σας. Αυτή με τη λυπάστε. Αυτή είναι κόρη Παπασταύρου. Κύριε Παυλάτε, με μεγάλη μου λύπη σας ανακοινώνω Ότι αποχωρείτε από το μπαρ με 69%. ότι είστε σε διαθεσιμότητα.